Ναι. Πρόσχε, πρόσχε! Σοφία, πρόσχε! Επικίνδυνο είναι αυτό. Αλεύρι. Θα σου πω. Δεν χρειάζεσαι. Ναι, εσύ μας άφησες πάντως. Ναι, σ' άφησα χωρίς να κάνεις ζημιά. Κοίτα, μαμά, κοίτα. Έλα. Είναι πολύ ωραίο. Είναι Μαμά, σαν ηφαίστειο. έλα γρήγορα. Είναι ηφαίστεια. Ηφαίστεια είναι. Ναι, πρέπει όμως να βάλεις και εκείνο για να τρέμει, κατάλαβες. Έτσι για να πέσει πολύ, ρε. Ναι, θα σκουπίσουμε. Βάλε τώρα από κάτω εκείνο. Για να τρέμει συνέχεια. Το ανακατεύει. Θα με τρελάνει. Τι χρειάζεται, αλεύρι χρειάζεται. Αλεύρι ή και εκείνο το από κάτω. Να. Πρέπει να γίνει πιο πολύ. Κάτσε, φυσική ξέχασα τώρα. Κοίτα, άμα βάλεις κάτι, ένα υγρό τώρα, θα ξαναγεμίσουμε. Ναι, αλλά βάλε, ας πούμε, βάλε και εκείνο, ρε. Αυτό βάλ' το. Δεν χρειάζεται. Βάλ' το, περίμενε. Έτσι Ναι, θα γίνει κάνε πιο ησυχία. cool. Πιο ωραίο. Προσέξτε, κοιτάξτε εδώ. Πρόσχε, πρόσχε, πρόσχε. Να, αυτό δημιουργεί τον αφρό. Δεν το ξέρατε. Όχι. Βάλε πιο πολύ, ρε. Έχεις κι άλλο μπουκαλάκι. Θα τα διάσουμε. Θα χαλάσουμε λίγο. Να το κομπήσω. Πού είναι εκείνο που τρέμει? Πώς έγινε. Έτσι, πώς έγινε. Προσέξτε, προσέξτε. Σοφία, πίσω, πίσω. Θες να σου το κάνω εγώ? Να. Τι κάνει? Τι! Τίποτα, αυτό. Ένα παιχνίδι είναι. Αλήθεια. Προσέξτε, προσέξτε, προσέξτε. Ανεβείτε πάνω, προσέξτε. Όχι, ανάποδα. Έλα, φέρε. Δεν το βλέπω. Εγώ το βλέπω. Κάτσε ανάποδα πρέπει. Εντάξει. Θα τραβήξουμε το σκηνή και θα τρέμει. Καλά, έτσι για το cool. Το κόβησα. Δώσε το κουτάλι. Εγώ λέω άμα προσθέσουμε ξανά τα υλικά, αυτά θα το ξανακάνει. Ξέρεις ποια υλικά? Κατάλαβες, Κόκκινο. Αυτό. Όχι κόκκινο. Θα σου πω. Αλεύρι βάλαμε, εντάξει, δεν χρειάζεται άλλο. Κλείνω